την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρους θεολόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον, Πάτερ. Ο Θεός εκπηρύσε ημάς και ευλογήσε ημάς, επιπάνε το πρόσωπο επί μας και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, και σώσον ημάς Παναγία Παρθένε. Άσπηλε, αμάλυντε αυθορέα χραντέ, αγνή Παρθένε Θεόν υφεδέσποινα. Η Θεόν λόγων της ανθρώπης, τι παραδόξος σου κοίηση ενώσασα, και την αποσθήσαν φύσιν του γένους ημών της ουρανής συνάψασα. Ή των απελπισμένων μόνη ελπίς και των πολεμουμένων βοήθεια. Η ετοίμη αντίληψης των εισέ προστρεχόντων και πάντων των χριστιανών το καταφύγιο. Μη βδελήξει με των αμαρτωλών, των εναγί, των εσχρής λογισμής και λόγης και πράξεσιν, όλων εμαυτών αχριώσαντα, και τι των ειδονών του βίου, ραθυμία γνώμης δούλων γενόμενων, αλλός του φιλανθρώπου Θεού μήτηρ, φιλανθρώπος σπλαχνίστη τι επεμή το αμαρτωλό και ασώτο, και δέξε μου την νεκρή παρών χιλέων προσφερωμένης ιδέηση, και των σόνιων και ημών δεσπότην και Κύριον, τη μητρική σου παρησία χρωμένη δυσόπισον, ή να ανοίξει καμή τα φιλάνθρωπα σπλάχνα της αυτό αγαθότητος, και παριδών μου τα αναρρύθμιτα πτέσματα, επιστρέψινε προς μετάνοια, και τον αυτού εντολών εργάτην δόκιμον αναδείξιμε, και πάρε σώμη αΐος ελεήμων και συμπαθής και φιλάγαθος, εν μεν το παρόντι βίο θερμή προστάτης και βοηθός, τας των εναντίον εφόδους αποτυχίζουσα, και προς σωτηρίαν καθοδηγούσαμε, και εν το καιρό της εξόδου μου την αθλίαν μου ψυχήν περιέπουσα, και τα σκοτεινά όψεις των πονηρών δαιμόνων πόρο αυτής απελάχνουσα. Εν δε τη φοβερά ημέρα της κρίσεως, της αιωνίου μεριωμένης κολάσεως, και της απορρίτου δόξης του Σούιου και Θεού ημών κληρονόμων με αποδεικνύουσα, εις και τι
δέσποινα μου, υπεραγία Θεοτόκε, δια της εις μεσητείας και αντιλήψεως, χάρητη και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, του Κυρίου και Θεού και σωτήρος ημών, Ιησού Χριστού. Πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση συν το ανάργο αυτού Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο αυτού Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και δώσει μην δέσποτα προς ύπνον απειούσιν, ανάπαυσιν σώματος και ψυχής, και διαφύλαξον ημάς από του ζωφερού ύπνου της αμαρτίας και από πάσης σκοτεινής και νυχτερινής ειδipαθίας, παύσον τα σωρμάς των παθών, σβέσον τα πεπυρωμένα βέλη του πονηρού, τα καθημών δολίως κινούμενα, τα στις αρκώσιμων επαναστάσεις κατάστηλον και πάνγεώδες και υλικών ημών φρόνημα κοίμησον, και δόρισε ημίν ο Θεός γρήγορον νουν, σόφρον αλογισμών, καρδίαν νύφουσαν, ύπνον ελαφρών, και πάση σατανικής φαντασίας απειλαγμένων. Διανάστησον δε ημάς εν το καιρό της προσευχής, εστηριγμένους εν τες εντολές σου, και την μνήμη των σωκρημάτων εν εαυτής απαράθραυστον έχοντας. Πανήχιον ημίν την συνδοξολογίαν χάρισε, εις το υμνήν και ευλογήν και δοξάζειν το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομα